Καλώς ήρθες. Πάρε μια στιγμή για να σταθείς, φέρε την προσοχή σου εδώ και ξεκινάμε μαζί. Αυτός είναι ένας διαλογισμός εσωτερικής ευθυγράμμισης. Ενώνει την καρδιά και την κεφαλή με την ψυχή και εισάγει την ποιότητα της νοήμονος αγάπης. Ας πάρουμε 2-3 βαθιές αναπνοές, νιώθοντας με κάθε εκπνοή να φεύγει όλη η ένταση όλων των ημερών. Νιώσε σιγά σιγά πως με κάθε εκπνοή ηρεμεί το φυσικό σου σώμα. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και με την εκπνοή νιώσε το φυσικό σου σώμα από την κορυφή του κεφαλιού μέχρι κάτω τα πόδια, τελείως ήρεμο και χαλαρό. Πάρε άλλη μια βαθιά εισπνοή και με την εκπνοή φαντάσου το αιθερικό σου σώμα, το κουκούλι σου να είναι φωτεινό και λαμπερό. Άσε σιγά σιγά και τα συναισθήματά σου να γαληνεύουν. Πάντα συγκεντρωμένη στην αναπνοή σου, βίωσε την ηρεμία και τη γαλήνη του συναισθηματικού σου σώματος. Ηρέμησε και το νου, συγκέντρωσέ τον στο τώρα και βίωσε την διάβγεια και την καθαρότητα του νου. Και μέσω των 3 σωμάτων σου που αποτελούν την προσωπικότητά σου, από το κέντρο της καρδιάς, ονοματίσου μια γραμμή φωτός, περνάει από το κέντρο κεφαλής, πηγαίνει ψηλά στο κέντρο του αστεριού που συμβολίζει την ψυχή σου. Συγκεντρώσου τώρα στην περιοχή του λαιμού, βιώνοντας εκεί την αναπνοή σου. Και συνέχισε παρατηρώντας την εισπνοή από το λαιμό προς το διάφραγμα. Παρατήρησε το μη του διαφράγματος, πώς διαστέλλεται και συστέλλεται με την αναπνοή σου. Κάθε εισπνοή οι πνεύμονες σου γεμίζουν με οξυγόνο και το διάφραγμα μικραίνει, συστέλλεται. Με κάθε εκπνοή το διάφραγμα μεγαλώνει, διαστέλλεται, αδειάζοντας τελείως τους πνεύμονες.
Μετέφερε τώρα την προσοχή σου στην περιοχή της καρδιάς και παρατήρησε το χώρο μέσα στην καρδιά. Διατήρησε την αναπνοή σου τελείως φυσική, χωρίς καμία απολύτως προσπάθεια. Και συγχρόνως εξακολούθησε να παρατηρείς τον χώρο μέσα στην καρδιά. Τίποτε άλλο, μόνο το χώρο που συστέλλεται και διαστέλλεται με το φυσικό ρυθμό της αναπνοής σου. Και σιγά σιγά, όπως είσαι συγκεντρωμένη στο κέντρο της καρδιάς, οραματίσου εκεί να δημιουργείται μια γαλάζια λίμνη. Και άσε αυτή τη γαλάζια λίμνη να απλωθεί σιγά σιγά σε όλο το χώρο της καρδιάς, στο κέντρο της γαλάζιας λίμνης βρίσκεται ένας λωτός με τα πέταλά του κλειστά. Βίωσε τα 12 πέταλα του λωτού να ανοίγουν συγχρόνως και να αποκαλύπτεται ένα λαμπερό γαλάζιο πετράδι στο κέντρο του λωτού. Συγκεντρώσου τώρα στο κέντρο της κεφαλής και οραματίσου εκεί έναν τεράστιο ανοιχτό λωτό με 1000 πέταλα. Στο κέντρο αυτού του 1000πέταλου λωτού υπάρχει ένας μικρότερος λωτός με 12 πέταλα κλειστός. Δες αυτό τον λωτό να ανοίγει, αποκαλύπτοντας ένα γαλάζιο πετράδι παρόμοιο με το πετράδι του κέντρου καρδιάς. Μετέφερε τώρα τη συνειδητότητά σου στο πετράδι στο κέντρο της γαλάζιας λίμνης, στο κέντρο της καρδιάς, και από εκεί τράβηξε μια νοητή γραμμή φωτός, ενώνοντας το πετράδι στο κέντρο της καρδιάς με το πετράδι ψηλά στο κέντρο της κεφαλής, βιώνοντας την ενέργεια σαν αποτέλεσμα αυτής της σύνδεσης. Συνειδητοποίησε τώρα τη σύνδεσή σου με το αστέρι της ψυχής σου
βρίσκεται πάνω από το λωτό των 1000 πετάλων. Και γραμματίσω την ψυχή σαν ένα μεγάλο κλειστό λωτό με 12 πέταλα. Τα 12 πέταλα του λωτού της ψυχής ανοίγουν με την εξής σειρά. 3 εξωτερικά πέταλα ανοίγουν πρώτα. Ακολουθούν 3 μεσαία πέταλα. Τρία εσωτερικά πέταλα ανοίγουν στη συνέχεια. Παραμένουν ακόμα 3 κλειστά πέταλα στο κέντρο και αυτά ανοίγουν ένα-ένα και με το άνοιγμά τους αποκαλύπτεται το γαλάζιο πετράδι στο κέντρο του λωτού της ψυχής. Βίωσε τη λάμψη και την ακτινοβολία του γαλάζιου πετραδιού της ψυχής σου. Με τη συνειδητότητά σου στο κέντρο του πετραδιού της ψυχής, ακτινοβόλησε ενέργεια προς τα κάτω, προς το πετράδι του κέντρου κεφαλής και προς το πετράδι του κέντρου καρδιάς, ώστε τα 3 πετράδια σου να βρίσκονται ενεργειακά συνδεδεμένα. Και βίωσε για 2 λεπτά την ενέργεια σαν αποτέλεσμα αυτής της σύνδεσης. Και σιγά σιγά νιώσε την αναπνοή σου στο κέντρο της καρδιάς. Πάρε 2-3 βαθιές αναπνοές. Και νιώσε σιγά σιγά να επανέρχεσαι. Μπορείς να επιστρέφεις σε αυτό το διαλογισμό όποτε το χρειάζεσαι.